Ξέχνα ότι ήξερες για τις αράχνες. Αυτό που βλέπεις δεν είναι μια μικρή ταραντούλα. Είναι ένας από τους πιο σπάνιους και βελούδινους θησαυρούς της Ελλάδας. Πάμε να γνωρίσουμε μια θηλυκή αράχνη του γένους Έρεσους. Ανήκει στην οικογένεια των Ερεσίδων, είναι ευρέως γνωστή ως Ladybird Spider, Velvet Spider και στα ελληνικά την αποκαλούμε αράχνη Πασχαλίτσα. Κοιτάξτε αυτή την πυκνή μαύρη γούνα που καλύπτει ολόκληρο το σώμα της. Είναι μια αράχνη αρχιτέκτονας. Περνά το μεγαλύτερο μέρος της ζωής της, το οποίο μπορεί να φτάσει και 4 με 5 χρόνια, μέσα σε υπόγειες στοές επενδεδημένες με μετάξι, περιμένοντας υπομονετικά το θύραμά της να ακουμπήσει τον ιστό στην είσοδο. Πρόκειται για ένα αρθρόποδο το οποίο παρουσιάζει σεξουαλικό dimorphisμό. Το όνομά της το οφείλει στο αρσενικό, το οποίο είναι το μισό σε μέγεθος, έχει κατακόκκινη πλάτη με μαύρες βούλες και θυμίζει πασχαλίτσα. Η θηλυκή αράχνη από την άλλη είναι επιβλητική και είναι κυρίαρχος του εδάφους. Παρά την εντυπωσιακή και ίσως τρομακτική εμφάνισή της, πρόκειται για ένα πολύ ήσυχο πλάσμα το οποίο σπάνια θα αφήσει τη φωλιά του. Αν τη βρείτε, απλώς θαυμάστε την. Είναι ένα δείγμα υγιούς οικοσυστήματος. Εσύ θα τολμούσες να την αγγίξεις? Γράψτε μου στα σχόλια. Κάντε follow, like και subscribe για να ενημερώνεστε και μην ξεχνάτε, ρώτα τον Διόν!